40 κακόβουλες επεκτάσεις Firefox εντοπίστηκαν να υποδίονται δημοφιλή Web3 προϊόντα, με στόχο την κλοπή κρυπτονομισμάτων και ευαίσθητων διαπιστευτηρίων. Σύμφωνα με την ερευνητική ομάδα Socket Threat Research, 40 κακόβουλες επεκτάσεις Firefox στοχεύουν στην κλοπή κρυπτονομισμάτων. Οι συγκεκριμένες επεκτάσεις αποτελούν μέρος μιας μεγαλύτερης εκστρατείας με συνολικά 77 browser add-ons, τα οποία μοιράζονται κοινό κώδικα και υποδομή. Η επιχείρηση έχει ονομαστεί Offsite Wallet Theft Factory και φαίνεται να βρίσκεται σε εξέλιξη από τον Μάρτιο του 2026. Από τις 77 επεκτάσεις, οι 40 έχουν επιβεβαιωθεί ως κακόβουλες, ενώ οι υπόλοιπες 37 λειτουργούν ως shells με παραπλανητική συμπεριφορά. Οι δράστες επαναχρησιμοποιούν κώδικα, αλλάζουν ονόματα και ταυτότητες εκδοτών και διανέμουν την κακόβουλη λειτουργικότητα σε πολλά διαφορετικά add-ons. Με αυτόν τον τρόπο μπορούν να δημιουργούν συνεχώς νέες επεκτάσεις και να αντικαθιστούν όσες αφαιρούνται. Το πιο ανησυχητικό είναι ότι οι συγκεκριμένες επιθέσεις εκμεταλλεύονται την εμπιστοσύνη των χρηστών στα επίσημα marketplaces. Μία επέκταση μπορεί να φαίνεται απολύτως νόμιμη, να χρησιμοποιεί το όνομα και την εμφάνιση ενός γνωστού wallet και τελικά να αποκτά πρόσβαση σε ευαίσθητες πληροφορίες. Η ανάλυση της Socket αποκαλύπτει 4 διαφορετικές κατηγορίες κακόβουλης συμπεριφοράς μέσα στις 40 επεκτάσεις Firefox. 7 από αυτές χρησιμοποιούν Supabase projects ως remote switches, επιτρέποντας τη δυναμική παράδοση phishing περιεχομένου. 15 επεκτάσεις καταγράφουν recovery phrases, ιδιωτικά κλειδιά και άλλα μυστικά wallet, τα οποία εξάγουν μέσω Cloudflare Workers. 13 τροποποιημένες εκδόσεις του Ruby Wallet εξάγουν serialized keyrings πριν από την τοπική κρυπτογράφηση, ενώ οι υπόλοιπες 5 κλέβουν διαπιστευτήρια και δεδομένα clipboard μέσω hard-coded C2 υποδομής. Τα μυστικά των wallets κλέβονται με 2 βασικές μεθόδους, είτε με απομακρυσμένη φόρτωση μιας ψεύτικης σελίδας wallet, είτε με ενσωμάτωση της λειτουργικότητας κλοπής απευθείας στην επέκταση. Σε ορισμένες περιπτώσεις, οι επεκτάσεις εμφανίστηκαν αρχικά στο επίσημο marketplace του Firefox ως αθώα εργαλεία αθλητικών αποτελεσμάτων ή βοηθητικές εφαρμογές, πριν μετατραπούν σε εργαλεία κλοπής wallet κάτω από το ίδιο Firefox ID. Για τους χρήστες κρυπτονομισμάτων, ο κίνδυνος είναι ιδιαίτερα σοβαρός. Αν ένα seed phrase ή ιδιωτικό κλειδί εισαχθεί σε κακόβουλη επέκταση, θα πρέπει να θεωρείται πλέον εκτεθειμένο. Σε περίπτωση υποψίας παραβίασης, συνιστάται άμεση μεταφορά των assets σε ένα νέο, αξιόπιστο wallet, χρησιμοποιώντας καθαρή και αξιόπιστη συσκευή. Παράλληλα, χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή στις επεκτάσεις που ζητούν υπερβολικά δικαιώματα, όπως πρόσβαση σε όλες τις ιστοσελίδες ή στο clipboard. Ύποπτες είναι επίσης οι ξαφνικές αλλαγές στο όνομα, στον εκδότη ή στη λειτουργικότητα μιας ήδη εγκατεστημένης επέκτασης.